Υπήρξε και ένα και πιο πολύ κράξιμο και κακές κουβέντες. Εμείς όμως έχουμε τα κομιλφό, τα ωραία που μπορούμε να πούμε. Έτσι ακριβώς. Γιατί πάντα εμείς βλέπουμε την αισιόδοξη πλευρά των πραγμάτων. Πες μας κανένα δυο tweet τα οποία έχεις διαβάσει και σου έκαναν εντύπωση. Λοιπόν, κοίταξε, έχω ένα ωραίο χιουμοριστικό. Ακούστε το αυτό. Ο Γαβρόγλου λέει: ζήτησε να ανοίγουν στις 9 τα σχολεία για να προλαβαίνουν οι μαθητές να βλέπουν τους συμμαθητές τους στο MasterChef Junior. Σωστά, παιδιά. Σωστό είναι αυτό. Αυτά δεν θυμάστε την πρώτη χρονιά με το Survivor που ξενυχτούσαν τα παιδιά και το βλέπανε. Καλά. Και κοιμόντουσαν στην πρώτη ώρα, δεν αντέχανε. Και σύλλογοι γονέων είχαν καταγγείλει το Survivor γιατί τα παιδιά δεν μπορούσαν να ξυπνήσουν. Βέβαια, αλλά εδώ τώρα είναι διαφορετικό. Εδώ είναι τα φιλαράκια του. Γιατί εδώ τώρα θα δούνε το παιδί και το παιδί θα πάει σχολείο και θα του πει ο φίλος του. Σε είδα! Ναι. Τι μου μαγείρεψε σήμερα, τι θα φάμε για πρωινό στο σχολείο. Ναι, και σε αυτό. Αλλά αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι έτοιμο το παιδί να το δεχτεί και να το αντιμετωπίσει και να το διαχειριστεί. Θεωρητικά μπορεί να υπάρχει και μια προετοιμασία πριν τα παιδιά μπουν σε μια τέτοια διαδικασία να συμμετάσχουν σε ένα παιχνίδι. Φαντάζομαι τα τηλεοπτικά αυτά προϊόντα θα έχουν μια πρόβλεψη ή θα υπάρχει αλήμον, ένα ψυχολόγος, κάτι το οποίο θα προετοιμάζει, ο οποίος θα προετοιμάζει τα παιδιά και για το τι θα γίνει σε αυτή την εκπομπή, αλλά και πώς θα διαχειριστούν την καθημερινότητά τους μετά. Με τα άλλα παιδάκια, με τους γονείς. Είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο να το διαχειριστείς αυτό. Πολύ. Όταν σε μια βραδιά γίνεσαι σε εισαγωγικά, θα πω γνωστός, όταν σε βλέπει το Πανελλήνιο και την άλλη μέρα απολογείσαι ή μιλάς, μπορεί να έχεις αποχωρήσει. Ξέρεις, και το κομμάτι της επιτυχίας και αποτυχίας επίσης έχει ένα μεγάλο κεφάλι το οποίο πρέπει να διαχειριστείς. Και πόσο δύσκολη είναι η διαχείριση ενός γονιού όταν το παιδί το πιέζει, πιέζει το γονιό να κάνει κάτι τέτοιο. Αυτό θέλω να σου πω. Δηλαδή, αν εσένα, π.χ. τα δικά σου παιδιά σου λέγανε θέλω να πάω, θέλω να πάω, θέλω να πάω, τι θα έκανες. Δεν θα πας, δεν θα πας, δεν θα πας. Πώς ξαναδεί, κάτσε, όχι έτσι. Αν είχαν ένα ταλέντο, αν είχαν ένα ταλέντο, το οποίο ήταν πραγματικό ταλέντο, αντικειμενικό ταλέντο, δηλαδή θέλω να πω ότι όλοι οι γονείς, τα παιδάκια τους θεωρούν ότι είναι τα πιο καλά του κόσμου. Τα πιο όμορφα ότι του κόσμου. Ότι κάτι που κάνουν το κάνουν πιο μοναδικά από όλα τα άλλα παιδάκια. Και καμιά φορά λανθασμένα φυσικά. Φυσικά. Αν είχε ένα αντικειμενικό ταλέντο, δηλαδή αν μαγείρευε πάρα πολύ καλά, αν τραγουδούσε πάρα πολύ καλά, αν έπαιζε θέατρο πάρα πολύ καλά, λέω, από μικρή ηλικία. Όχι, δεν θα το βγάζα. Λοιπόν, δεν να σου θα πω... το βγάζες. Όχι, βέβαια. Γιατί? Γιατί νομίζω ότι ο ίδιος μπορεί να θέλει να κάνει όλα αυτά που λες, αλλά επίσης νομίζω ότι δεν είναι σε θέση να σκεφτεί και να διαχειριστεί αυτό που θέλει να κάνει. Εάν ήταν 17-18 χρονών και το ήθελε, σαφώς και δεν θα του έλεγα τίποτα. Αυτή είναι η δική μου γνώμη. Ναι. Υπάρχουν γονείς που το βλέπουν εντελώς διαφορετικά. Και τους καταλαβαίνω και αυτούς γονείς. Γιατί έτσι και αλλιώς και την ευκαιρία να δώσουν στο παιδάκι να αναδείξει το ταλέντο του κάπου. Πρέπει ταυτόχρονα να το προστατεύουν από την υπερέκθεση, από όλα αυτά τα οποία μπορεί να φέρει μια δημοσιότητα σε πιο μικρή ηλικία. Έχεις και άλλο τουίτ. Θα σου διαβάσω και ένα άλλο που δίνει αυτό ακριβώς τον προβληματισμό, δηλαδή που υπάρχει αυτή η διαχωριστική γραμμή. Πού πρέπει να ακούσει το παιδί σου που θέλει π.χ. πολύ να πάει και πού πρέπει εσύ να το προστατεύσεις για να υπερεκτεθεί. Ακριβώς. Αν και δεν συμφωνώ με αυτή την κατάσταση της έκθεσης των παιδιών, είναι ακαταμάχητα και πολύ τρυφερά. Αλλά όταν κλαίνε, τότε σκέφτεσαι αν αξίζει όλο αυτό, γιατί άλλο σχολικός ανταγωνισμός και άλλο η απεικόνηση της αποτυχίας σε πανελλαδική κάλυψη. Σκέψου λοιπόν ότι όλα αυτά τα παιδάκια μπορεί να μπαίνουν εκεί, να τα απορρίπτουν οι κριτές ή γενικά να φεύγουν από το παιχνίδι, πώς θα αισθάνονται και πώς μετά θα γυρίσουν στην καθημερινότητα του σχολείου τους, στους συμμαθητές τους. Σχόλια, τα παιδιά είναι πολύ σκληρά. Ακριβώς. Μπορεί δηλαδή να διαχειριστούν και μέσα τους την αποτυχία. Πρόσεξε να δεις. Και στον κύκλο μέσα σου. Τους. Και τα παιδιά είναι πολύ σκληρά. Δηλαδή το παιδί μπορεί να σε κοροϊδέψει για το οτιδήποτε, να σου πει το οτιδήποτε, χωρίς να το. Δηλαδή, μπορεί να τον πει αποτυχημένο, χαζό, οτιδήποτε. Ναι, σκεφτεί να, είναι να το πολύ πει. Δυνατή και βαριά η κριτική η οποία μπορεί να ασκήσει, χωρίς να το ξέρει βέβαια το άλλο παιδάκι. Ναι, δεν το ελέγχει. Δες όμως και τον αντίποδα όλης αυτής της ιστορίας. Την Kris Jenner, η οποία δημιούργησε μια τεράστια βιομηχανία χρήματος για τις κόρες της. Μιλάμε για μια ιστορία η οποία κρατάει γύρω στη δεκαετία, νομίζω, Τζένι, αν δεν κάνω λάθος, από το 7. Και τα κορίτσια αυτά, οι αδερφές Καρντάσια, μάνες πατεράδες κτλ. Παιδιά, βγάζουν ένα προϊόν το οποίο γίνεται sold out μέσα σε δευτερόλεπτα. Εντάξει, είναι άλλο προϊόν αυτό, Ελένη. Αυτό ήταν ένα reality, αν μου επιτρέπεις. Είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, αυτό ήταν μια παρακολούθηση της προσωπικής ζωής. Ναι, αλλά μπήκε όλη η οικογένεια μέσα. Και το δημιουργήσει η μαμά, παιδιά. Η μαμά ήταν η manager. Όχι, εννοεί, και παραμένει η μαμά. Φυσικά. Και βλέπεις, δεν κάνουν βήμα χωρίς την έγκριση της μαμάς. Και τώρα έχει και εταιρεία παραγωγής. Δηλαδή, όλα τα κάνει η μαμά που δεν ξέρει και πόσες εταιρείες έχει, γιατί έχει πάρα πολλές.
Για μένα και αυτό κατακριτέο είναι. Για την δική μου τη γνώμη. Αυτό γιατί... είναι πολύ περισσότερο. Ναι, αν πρέπει να βλέπεις και να λες τη μαμά σου σε αγαπών κάμερα, ναι, όπως είδαμε, όλο αυτό το στημένο, δηλαδή πλέον δεν νομίζω ότι ζει κανείς φυσιολογική μπορεί ζωή. Μπορεί να μην είναι και στημένο. Ναι, μπορεί έτσι να συνήθισαν και έτσι να μεγάλωσαν. Μανούλα, δεν με έχεις μαλώσει ποτέ, σ' αγαπάω. Μανούλα. Έλα, τι γλυκιά. Ένα φίλι μεγάλωσε όλες τις μανούλες του κόσμου. Γιατί όλες τις μανούλες τις αγαπάμε, γιατί το βασικό χαρακτηριστικό και το βασικό κίνητρο για μια μανούλα είναι η αγάπη για το παιδί της. Και τον μπαμπά το ίδιο. Και τον μπαμπά το ίδιο. Τον μπαμπάς αποφασίζει, όχι μόνο οι μαμάδες που αφήσαν τα παιδιά να πάνε. Εντάξει, παιδιά, δεν σας πήραμε τα σκύτρα, είπαμε. Ένα ναι το είπε ή ένα όχι. Μίλανε, Δημήτρη, γιατί πρέπει να τα λέμε. Πρωταγωνίστριες στη ζωή των παιδιών είναι οι μαμάδες τώρα. Τι λέτε εσείς που είστε γυναίκες. Γιατί τα λες αυτά, βρε. Ελένη, εδώ θα μας λιντσάρουνε. Μην κάνετε μας κάνουν μπούγιο, είμαστε κλειδί. Κάντε κανένα παιδί πρώτα και μετά το συζητήσουμε. Ελάτε εδώ στην παρέα των καιρόντων. Μα αν κάνουμε παιδί θα ενισχυθεί η άποψή μας. Πάμε όμως σε ένα άλλο θέμα, το οποίο και αυτό μονοπόλησε το ενδιαφέρον τόσο στα social media όσο και γενικότερα σε κουβέντες. Γιατί είδαμε μια fashion blogger, Βρετανή αυτή τη φορά, η οποία ανήρτησε μια φωτογραφία στον προσωπικό της λογαριασμό. Και από κάτω... Έγινε! Άνοιξε!